Και η αγωνία των ογκολογικών ασθενών στο νοσοκομείο του Ρίου συνεχίζεται. Και αν η προμηθεύτρια εταιρεία πήρε επιταγή από τη διοίκηση του νοσοκομείου ως έναντι για τα οφειλόμενα, δεν είχε ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Με αποτέλεσμα να προκύπτει σοβαρό πρόβλημα στην εξέλιξη της θεραπευτικής πορείας τουλάχιστον 40 καρκινοπαθών, που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζονται στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο από λεμφώματα και καρκίνο μαστού. Κρέμονται οι ζωές τόσων ανθρώπων και δεν είναι δυνατόν ποτέ, ας πούμε, να υπάρχουν τέτοιες. Τέτοιες συνέπειες που μπορεί να υποστεί ο κάθε ασθενής για τη ζωή του κάθε ανθρώπου. Έτσι, γιατί και σε αυτές τις ηλικίες αλλά και σε πιο νεότερες. Γιατί βλέπει τη ζωή του καθενός. Κρέμεται από τα χέρια τους. Άλλοι πηγαίνουν, τα αγοράζουν. Το πρόβλημα είναι ότι οι εταιρείες που τα προμηθεύουν αυτά τα φάρμακα θέλουν να πάρουν τα χρήματά τους από τα χρέη που υπάρχουν και είναι ένας τρόπος για να πιέσουν το νοσοκομείο και γενικότερα το Υπουργείο. Για να πάρουν τα χρήματά τους. Δεν ξέρω η διοίκηση τι πληροφορίες έχει και αν έχει συνοηθεί με τις εταιρείες να βρουν κάποιο τρόπο να διευθετηθεί αυτό το θέμα. Ο διοικητής του Νοσηλευτικού Ιδρύματος Απόστολος Λέτσιος υποστήριξε ότι ένα μέρος του ποσού έχει ήδη καταβληθεί στην εταιρεία και βάσει όπως ανέφερε τη σχετική συμφωνία, πρέπει ήδη να έχει αρχίσει να στέλνει φάρμακα. Πρόκειται για αντικατάστατα φάρμακα τα οποία έχουν ζωτική σημασία για τους πάσχοντες καθώς τους προσθέτουν χρόνια ζωής. Είναι κάτι που το χρειάζονται για να το συνιστούν οι συνάδελφοι ογκολόγοι, σημαίνει ότι χρειάζεται. Τα συγκεκριμένα φάρμακα που είναι κατά κύριο λόγο νοσοκομιακά τα προμηθεύει στη χώρα μας μόνο μία εταιρεία, η οποία και ανέστειλε τη χορήγησή τους μετά τη μη ανταπόκριση των νοσοκομείων στις οικονομικές τους υποχρεώσεις. Το ότι χρωστάνε, αυτό είναι λάθος πολιτικό εδώ και πάρα πολλά χρόνια βέβαια. Δεν ξεκίνησε τώρα το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι από παλιά. Σε επιστολή της, η συγκεκριμένη εταιρεία επισημαίνει πως κατανοεί ότι η αναστολή των παραδόσεων στα δημόσια νοσοκομεία που δεν τηρούν τις υποχρεώσεις τους θα επηρεάζει σημαντικά τους γιατρούς και τους ασθενείς που χρειάζονται τα φάρμακα. Ωστόσο, εξηγεί ότι από τον Ιούλιο του 2010 είχε ενημερώσει όλους τους εμπλεκόμενους ότι θα προχωρούσε στην αναστολή της χορήγησης των φαρμάκων εάν τα δημόσια νοσοκομεία δεν τηρούσαν τους πιστωτικούς της όρους. Η εταιρεία δηλώνει επίσης ότι εξακολουθεί πάντα να είναι ανοιχτή σε έναν ειλικρινή διάλογο με τα συναρμόδια υπουργεία, προκειμένου να βρεθεί μια αποδεκτή λύση για όλους τους εμπλεκόμενους. Μια λύση που, όπως τονίζει, θα επιτρέψει να ξαναρχίσουν τις παραδόσεις σε όλα τα δημόσια νοσοκομεία και θα διασφαλίζει τις πιο κατάλληλες θεραπείες για όλους τους ασθενείς.